Και με τον Κωνσταντίνο θα είναι καριερός μέσα. Με τον Κωνσταντίνο έχετε και χημεία, δηλαδή έχετε κάνει ήδη 2 ντουέτα. Και γενικότερα νομίζω ότι υπάρχει μια εκτίμηση και ένα σεβασμός, φιλία να το πω. Υπάρχει μια τρομερή εκτίμηση. Εγώ το σέβομαι πάρα πολύ. Έχουμε περάσει πάρα πολύ όμορφες στιγμές. Με έχει βοηθήσει πάρα πολύ σε στιγμές που το χρειαζόμουν και εγώ, προσωπικές και μη. Πάντα θα τον έχω στην καρδιά μου και είμαστε και εκτός της μουσικής φίλοι. Κοιτάξτε, ο Κωνσταντίνος γενικότερα είναι ένας άνθρωπος που τολμάει. Γιατί νομίζω και εσύ την πρώτη σου, ας πούμε, συνεργασία με τον χώρο τον πιο λαϊκό ήταν εκείνος και ο Κωνσταντίνος. Και είναι μόνο εκείνος. Ναι. Είναι μόνο εκείνος. Βέβαια, έχω και μια πολύ καλή φίλη, την Ιουλία Καλιμάνη. Που ήσουν στο βίντεο κλιπ της. Ήμουνα στο βίντεο κλιπ, ναι, και υπάρχει μια περίπτωση να κάνουμε κάτι όμορφο. Επίσης, νομίζω ο Κωνσταντίνος δείχνει έμπρακτα την εκτίμησή του. Νομίζω είμαι ο μόνος ράπερ ή ο πρώτος καλλιτέχνης, δεν ξέρω, που μπαίνει συμμετοχή ο Κωνσταντίνος σε τραγούδι μου. Νομίζω δεν έχει ξαναγίνει. Ναι, νομίζω δεν με το είσαι τρέλα. Ναι. Είχα πάθει σοκ, δηλαδή όταν το είχα συνειδητοποιήσει, λέω wow.